Μάθημα 1. Πρωινοί χαιρετισμοί. Καλημέρα. Έχετε προετοιμαστεί για την επερχόμενη παρουσίαση? Ναι, εξασκώ τις διαφάνειές μου και βελτιώνω την ομιλία μου όλη την εβδομάδα. Αυτό είναι φανταστικό. Ξέρω πόση προσπάθεια έχετε καταβάλει σε αυτό και θα αποδώσει. Σας ευχαριστώ. Νιώθω μεγαλύτερη αυτοπεποίθηση, αλλά εξακολουθώ να θέλω να βεβαιωθώ ότι όλα είναι τέλεια. Καταλαβαίνω. Είναι πάντα καλό να ελέγχετε τα υλικά σας και να κάνετε πρόβες για την παράδοσή σας. Ναι. Θέλω να προσελκύσω το κοινό και να κάνω τις πληροφορίες αξέχαστες. Δεν έχω καμία αμφιβολία ότι θα τα πάτε υπέροχα. Το πάθος σας για το θέμα λάμπει. Εκτιμώ την υποστήριξή σας. Πραγματικά μου τονώνει την αυτοπεποίθηση. Ας γιορτάσουμε μετά την παρουσίασή σας, όπως και να πάει. Μάθημα 2. Ιστορικές προοπτικές. Τα οικολογικά, κοινωνικά ή πολιτικά κινήματα του παρελθόντος έχουν διαμορφώσει το παρόν μας με σημαντικούς τρόπους. Ναι, είναι συναρπαστικό να βλέπεις πως τα ιστορικά γεγονότα επηρεάζουν τα σύγχρονα ζητήματα. Απολύτως. Ο πιο διακεκριμένος από τους προκατόχους μου άνοιξε την πρώτη του ομιλία σε αυτό ακριβώς το θέμα. Αυτό είναι ενδιαφέρον. Δείχνει πόσο αλληλένδετα είναι πραγματικά το παρελθόν και το παρόν μας. Ακριβώς. Η κατανόηση της ιστορίας μπορεί να προσφέρει πολύτιμες γνώσεις για τις τρέχουσες προκλήσεις. Ναι. Πιστεύω ότι η γνώση των ριζών μας μπορεί να μας βοηθήσει να περιηγηθούμε καλύτερα στο μέλλον. Ας εξερευνήσουμε μερικά παραδείγματα για το πώς αυτά τα κινήματα έχουν επηρεάσει τη σύγχρονη κοινωνία. Αυτό ακούγεται σαν μια υπέροχη ιδέα. Ανυπομονώ να εμβαθύνω σε αυτό το θέμα. Ανυπομονώ να μοιραστούμε τις σκέψεις μας και να μάθουμε ο ένας από τον άλλον. Μάθημα 3. Εξερεύνηση της φύσης. Σίγουρος. Τι θα λέγατε να εξερευνήσετε ένα κοντινό εθνικό πάρκο? Έχουν όμορφα μονοπάτια. Ακούγεται τέλειο σχέδιο. Λατρεύω την ιδέα της πεζοπορίας στη φύση. Ακριβώς. Ο καθαρός αέρας και το γαλήνιο περιβάλλον μπορεί να είναι τόσο αναζωογονητικό. Ναι. Το να είσαι περιτριγυρισμένος από δέντρα και άγρια ζωή δημιουργεί μια τόσο γαλήνια ατμόσφαιρα. Ας δούμε μερικά μονοπάτια που είναι κατάλληλα για τα επίπεδα δεξιοτήτων μας. Φοβερή ιδέα. Θέλω να βεβαιωθώ ότι θα επιλέξουμε μια διαδρομή που θα είναι ευχάριστη και για τους δυο μας. Απολύτως. Η πεζοπορία είναι πάντα πιο διασκεδαστική όταν δεν είναι πολύ δύσκολη. Ανυπομονώ να ετοιμάσω ένα πικνίκ για να το απολαύσουμε στην πορεία. Αυτή είναι μια φανταστική ιδέα. Θα κάνει τη μέρα ακόμα πιο ξεχωριστή. Μάθημα 4. Ευκολίες στις μεταφορές. Ο σταθμός των λεωφορείων βρίσκεται ακριβώς απέναντι από το σιδηροδρομικό σταθμό, ο οποίος είναι αρκετά βολικός. Αυτό είναι υπέροχο. Κάνει το ταξίδι στην πόλη πολύ πιο εύκολο. Ακριβώς. Μπορούμε εύκολα να αλλάξουμε από τον έναν τρόπο μεταφοράς στον άλλο χωρίς ταλαιπωρία. Ναι. Είναι ιδανικό για να προγραμματίσετε ημερήσιες εκδρομές ή να εξερευνήσετε κοντινά αξιοθέατα. Λατρεύω το πόσο προσιτά γίνονται όλα με μια τόσο καλή ρύθμιση. Απολύτως. Εξοικονομεί χρόνο και ενέργεια, επιτρέποντάς μας να απολαμβάνουμε περισσότερο τις περιπέτειές μας. Ας φροντίσουμε να εκμεταλλευτούμε αυτή την ευκολία κατά τη διάρκεια των ταξιδιών μας.
Οριστικά. Είμαι ενθουσιασμένος για όλες τις δυνατότητες που μας ανοίγει. Κι εγώ. Θα είναι μια φανταστική εμπειρία. Μάθημα 5. Ενίσχυση της αυτοπεποίθησης. Έχεις δίκιο. Θα δώσω τον καλύτερό μου εαυτό σήμερα. Δεν έχω καμία αμφιβολία ότι θα τα πάτε υπέροχα. Η προετοιμασία σας θα λάμψει. Σας ευχαριστώ. Βοηθάει να το ακούς αυτό πριν μπω στο προσκήνιο. Απολύτως. Απλώς θυμηθείτε να αναπνέετε και να αφιερώνετε χρόνο κατά την παρουσίαση. Θα το έχω υπόψη μου. Είναι εύκολο να βιαστείς όταν είσαι νευρικός. Ναι. Εστιάστε στο μήνυμά σας και το κοινό θα εκτιμήσει την ειλικρινιά σας. Αυτό είναι ένα καλό σημείο. Θέλω να συνδεθώ μαζί τους και να ξεκαθαρίσω τις απόψεις μου. Θα το κάνετε. Πιστεύω στην ικανότητά σας να τους εμπνέετε και να τους εμπνέετε. Εκτιμώ την υποστήριξή σας. Κάνει τεράστια διαφορά. Μάθημα 6. Ενοικίαση αυτοκινήτου για ευκολία. Νομίζω ότι θα ήταν πιο βολικό να νοικιάσουμε ένα αυτοκίνητο, ώστε να μπορούμε να εξερευνήσουμε διάφορες περιοχές εύκολα. Αυτό ακούγεται σαν ένα υπέροχο σχέδιο. Το να έχουμε δικό μας όχημα μας δίνει την ελευθερία να πάμε όπου θέλουμε. Ακριβώς. Δεν θα χρειαστεί να βασιστούμε στα μέσα μαζικής μεταφοράς ή να ανησυχούμε για τα δρομολόγια. Επιπλέον, θα μας επιτρέψει να επισκεφτούμε εκείνους τους κρυμμένους πολύτιμους λίθους που δεν βρίσκονται στα κύρια τουριστικά μονοπάτια. Ναι. Είμαι ενθουσιασμένος για τις δυνατότητες που μας ανοίγει ένα ενοικιαζόμενο αυτοκίνητο. Ας δούμε τις επιλογές ενοικίασης και ας δούμε τι ταιριάζει στον προϋπολογισμό μας. Καλή ιδέα. Θέλω να διασφαλίσω ότι θα έχουμε ένα αξιόπιστο αυτοκίνητο για τις περιπέτειές μας. Απολύτως. Είναι σημαντικό να έχετε ένα όχημα που μπορεί να χειριστεί διαφορετικά εδάφη. Ανυπομονώ για το ταξίδι μας. Μάθημα 7. Προκλήσεις ύπνου. Ξέρω, σωστά. Συνήθως δυσκολεύομαι να κοιμηθώ τη νύχτα. Αυτό ακούγεται απογοητευτικό. Έχετε σκεφτεί να δοκιμάσετε κάποιες τεχνικές χαλάρωσης? Ναι. Έχω πειραματιστεί με το διάβασμα και το διαλογισμό πριν τον ύπνο. Αυτές είναι υπέροχες στρατηγικές. Μπορούν πραγματικά να σας βοηθήσουν να ηρεμήσετε το μυαλό σας και να σας προετοιμάσουν για ύπνο. Ακριβώς. Θέλω απλώς να βρω κάτι που να λειτουργεί σταθερά για μένα. Καταλαβαίνω. Ίσως χρειαστεί λίγος χρόνος, αλλά αξίζει τον κόπο για καλύτερη ξεκούραση. Ναι, συμφωνώ. Νιώθω πολύ καλύτερα όταν κοιμάμαι καλά τη νύχτα. Οριστικά. Ας μοιραστούμε συμβουλές και ας υποστηρίξουμε ο ένας τον άλλον στην έβρεση λύσεων. Είμαι γι' αυτό. Η συνεργασία μπορεί να μας βοηθήσει να κοιμηθούμε καλύτερα. Μάθημα 8. Δημιουργική υποστήριξη. Είναι εμπνευσμένο να βλέπεις καλλιτέχνες άνω των 80 ετών να δημιουργούν ακόμα ενεργά, ακόμα και αν συχνά πονάνε όταν κυκλοφορούν. Απολύτως. Η αφοσίωσή τους στην τέχνη δείχνει το πάθος και την ανθεκτικότητά τους. Είναι εκπληκτικό πως παρά τις σωματικές τους προκλήσεις, συνεχίζουν να βοηθούν τις νεότερες γενιές. Ναι, η καθοδήγηση και η ανταλλαγή των εμπειριών τους μπορεί να έχει τόσο θετικό αντίκτυπο στους επίδοξους καλλιτέχνες. Νομίζω ότι τονίζει τη σημασία της κοινότητας και της υποστήριξης στον κόσμο της τέχνης.
Οριστικά. Βλέποντας τα έργα τέχνης τους, μπορεί να παρακινήσει άλλους να κυνηγήσουν τα όνειρά τους, ανεξάρτητα από την ηλικία τους. Ας προγραμματίσουμε να επισκεφτούμε μια τοπική γκαλερί με τα έργα τους. Θα ήταν υπέροχο να το στηρίξουμε. Αυτό ακούγεται σαν μια υπέροχη ιδέα. Ανυπομονώ να εκτιμήσω τη δημιουργικότητα και τις ιστορίες τους. Και εγώ. Θα είναι ένας φανταστικός τρόπος για να τιμήσετε τη συνεισφορά τους στην καλλιτεχνική κοινότητα. Μάθημα 9. Αγαπημένες αναμνήσεις. Μου έλεγε πως ήταν τα πράγματα όταν ήταν μικρό κορίτσι και πάντα με γοήτευε. Αυτό είναι υπέροχο. Το να ακούμε ιστορίες από το παρελθόν μπορεί να μας δώσει τόσο πολύτιμες γνώσεις για την ιστορία. Ναι, μου είπε πως έμοιαζε η πόλη μου παλιά, και ακουγόταν τόσο διαφορετικό από σήμερα. Μου αρέσει αυτό. Είναι εκπληκτικό πώς εξελίσσονται τα μέρη με την πάροδο του χρόνου, αντανακλώντας συχνά τις κοινωνικές αλλαγές. Ακριβώς. Περιγραφές της με έκαναν να εκτιμήσω την ιστορία και τον πολιτισμό της κοινότητάς μας. Η κοινή χρήση αυτών των αναμνήσεων κρατά το παρελθόν ζωντανό για τις νεότερες γενιές. Συμφωνώ απόλυτα. Είναι σημαντικό να διατηρήσουμε αυτές τις ιστορίες για μελλοντική αναφορά. Ας κάνουμε ένα σημείο να τεκμηριώσουμε ιστορίες σαν τη δική της. Μπορούν να εμπνεύσουν άλλους να εκτιμήσουν τις ρίζες τους. Αυτή είναι μια φανταστική ιδέα. Νομίζω ότι θα μας βοηθήσει να συνδεθούμε όλοι μέσω κοινών εμπειριών. Μάθημα 10. Θαύματα άγριας ζωής. Περιοχή είναι πλούσια σε άγρια ζωή και μεταξύ των θηλαστικών είναι οι μαύρες αρκούδες, οι αρκούδες γκρίζλι, οι άλκες και τα ελάφια. Ακούγεται απίστευτο. Μου αρέσει να μαθαίνω για διάφορα είδη και τους βιότοπούς τους. Ναι. Κάθε ένα από αυτά τα ζώα παίζει καθοριστικό ρόλο στο οικοσύστημα. Απολύτως. Είναι συναρπαστικό να βλέπεις πώς αλληλεπιδρούν με το περιβάλλον τους. Νομίζω ότι είναι απαραίτητο για εμάς να εκτιμήσουμε και να προστατέψουμε αυτά τα πλάσματα. Συμφωνώ απόλυτα. Οι προσπάθειες διατήρησης είναι ζωτικής σημασίας για τη διατήρηση της βιοποικιλότητας. Ας προγραμματίσουμε ένα ταξίδι σε ένα εθνικό πάρκο όπου μπορούμε να παρατηρήσουμε αυτά τα ζώα στους φυσικούς τους βιότοπους. Ακούγεται σαν μια συναρπαστική περιπέτεια. Ανυπομονώ να το ζήσω από πρώτο χέρι. Ούτε εγώ. Θα είναι εκπληκτικό να τους δεις από κοντά και να μάθεις περισσότερα για τη ζωή τους. Μάθημα 11. Ο χρόνος κυλά. Όταν διασκεδάζεις, ο χρόνος περνάει, έτσι δεν είναι? Απολύτως. Είναι απίστευτο πόσο γρήγορα περνούν οι ώρες που διασκεδάζεις. Ναι. Είναι μια υπενθύμηση του πόσο σημαντικό είναι να αγαπάμε αυτές τις χαρούμενες στιγμές. Ακριβώς. Ο χρόνος αποτελείται από διαφορετικές μονάδες, αλλά οι εμπειρίες με νόημα τον κάνουν να νιώθεις μεγαλύτερος. Συμφωνώ. Αυτές οι στιγμές γίνονται συχνά οι αναμνήσεις που αγαπάμε περισσότερο. Ας φροντίσουμε να δημιουργήσουμε περισσότερες από αυτές τις εμπειρίες μαζί. Αυτό ακούγεται σαν ένα υπέροχο σχέδιο. Θέλω να γεμίσω το χρόνο μας με περιπέτειες και γέλια. Και εγώ. Η ζωή είναι πολύ μικρή για να μην απολαμβάνεις κάθε στιγμή. Ας αρχίσουμε να σχεδιάζουμε την επόμενη διασκεδαστική μας δραστηριότητα αμέσως. Μάθημα 12. Προϋπολογισμός για διασκέδαση. Πόσα πρέπει να διαθέσουμε για την απόδρασή μας το Σαββατοκύριακο? Επειδή είναι απλώς ένα Σαββατοκύριακο, ας το διατηρήσουμε μέτριο και με σύνεση.
Οριστικά. Μπορούμε ακόμα να περάσουμε υπέροχα χωρίς υπερβολικές δαπάνες. Συμφωνώ. Έχει να κάνει με την έβρεση της σωστής ισορροπίας μεταξύ διασκέδασης και εξοικονόμησης. Ας περιγράψουμε τα έξοδά μας για διαμονή, φαγητό και δραστηριότητες. Φοβερή ιδέα. Με αυτόν τον τρόπο, μπορούμε να διασφαλίσουμε ότι παραμένουμε εντός του προϋπολογισμού μας. Είμαι ενθουσιασμένος που σχεδιάζω αυτό το ταξίδι. Θα είναι ωραίο να τα έχουμε όλα οργανωμένα. Και εγώ. Η γνώση των ορίων μας θα μας βοηθήσει να απολαύσουμε ακόμα περισσότερο την απόδραση. Ας αξιοποιήσουμε στο έπακρο το χρόνο μας ενώ είμαστε έξυπνοι με τα οικονομικά μας. Μάθημα 13. Πρωινή ρουτίνα. Μετά το πρωινό, ντύνομαι και κάνω μερικές ελαφριές ασκήσεις διατάσεων. Αυτό ακούγεται σαν ένας υπέροχος τρόπος για να ξεκινήσετε τη μέρα. Οι διατάσεις μπορούν πραγματικά να βοηθήσουν στην αφύπνιση του σώματος. Ναι. Με προετοιμάζει σωματικά και ψυχικά για ομικρόν με τόνο, τι φέρει η μέρα. Συμφωνώ απόλυτα. Μια καλή πρωινή ρουτίνα δίνει έναν θετικό τόνο για την επόμενη μέρα. Ακριβώς. Είναι σημαντικό να βρίσκουμε χρόνο για τον εαυτό μας, ακόμα και τα πρωινά. Ας προγραμματίσουμε να κάνουμε μερικές διατάσεις μαζί ένα πρωί. Θα μπορούσε να είναι διασκεδαστικό. Αυτή είναι μια φανταστική ιδέα. Θα ήθελα να μοιραστώ αυτή την εμπειρία μαζί σας. Δεν μπορώ να περιμένω. Θα είναι ένας πολύ καλός τρόπος για να παρακινήσετε ο ένας τον άλλον. Απολύτως. Ορίστε για πιο υγιεινά πρωινά. Μάθημα 14. Ανταγωνιστική ανάλυση. Θα πρέπει επίσης να αναλύσουμε πιο προσεκτικά τις στρατηγικές των ανταγωνιστών μας για να κατανοήσουμε καλύτερα την αγορά. Ναι, αυτό είναι απαραίτητο. Το να γνωρίζουμε τι κάνουν μπορεί να μας βοηθήσει να αναγνωρίσουμε τα δυνατά και τα αδύνατα σημεία μας. Ακριβώς. Μπορεί να μας δώσει πληροφορίες για αποτελεσματικές τακτικές που ίσως θέλουμε να υιοθετήσουμε. Συμφωνώ απόλυτα. Επιπλέον, μας βοηθά να παραμένουμε μπροστά από τη στάση της αγοράς. Ας συγκεντρώσουμε όλα τα δεδομένα που μπορούμε να βρούμε και ας τα αναλύσουμε συστηματικά. Φοβερή ιδέα. Μια ενδελεχής ανάλυση θα μας δώσει μια σαφέστερη εικόνα της θέσης μας. Είμαι ενθουσιασμένος που θα βουτήξω σε αυτό το έργο. Θα μπορούσε να οδηγήσει σε κάποιες πολύτιμες ανακαλύψεις. Και εγώ. Είναι πάντα ικανοποιητικό να μαθαίνουμε από άλλους στον τομέα μας. Ας το κάνουμε μια παραγωγική συνεδρία. Μάθημα 15. Διαχείριση προϋπολογισμού. Νομίζω ότι μπορούμε να διαχειριστούμε μέσα σε ένα μέτριο προϋπολογισμό για αυτό το έργο. Είναι καλό να το ακούς. Είναι σημαντικό να παραμείνουμε εντός των οικονομικών μας ορίων. Ναι. Έχοντας υπόψη τα έξοδά μας, μπορούμε να κατανείμουμε τα κεφάλαια πιο αποτελεσματικά. Συμφωνώ απόλυτα. Ας δώσουμε προτεραιότητα σε ομικρόν με τόνο τι είναι απαραίτητο για την επιτυχία του έργου. Απολύτως. Μπορούμε πάντα να βρίσκουμε δημιουργικούς τρόπους για να εξοικονομήσουμε χρήματα ενώ επιτυχάνουμε τους στόχους μας. Ας αρχίσουμε να συντάσσουμε ένα σχέδιο προϋπολογισμού για να διασφαλίσουμε ότι θα παραμείνουμε σε καλό δρόμο. Φοβερή ιδέα. Είμαι βέβαιος ότι μπορούμε να το κάνουμε να λειτουργήσει χωρίς συμβιβασμού στην ποιότητα. Είμαι ενθουσιασμένος που βλέπω ότι μπορούμε να πετύχουμε στο πλαίσιο του προϋπολογισμού μας. Και εγώ. Ας κάνουμε αυτό το έργο επιτυχημένο. Μάθημα 16. Ηφαίστειο Insights. Η Χαβάη δεν έχει καμία ηφαιστειακή δραστηριότητα αυτή τη στιγμή,
αλλά εξακολουθούν να υπάρχουν ενεργά ηφαίστεια σε 2 νησιά της Χαβάης. Αλήθεια, ποια νησιά είναι αυτά? Το Ουόχου και το Big Island έχουν και τα 2 ηφαίστεια που μπορεί να είναι συναρπαστικό να εξερευνήσετε. Αυτό ακούγεται καταπληκτικό. Πάντα ήθελα να μάθω περισσότερα για τα ηφαίστεια και τα οικοσυστήματά τους. Ναι. Έχουν μοναδικά τοπία και πλούσια βιοποικιλότητα που αξίζει να ζήσετε. Μπορώ μόνο να φανταστώ πόσο συναρπαστικό πρέπει να είναι να βλέπεις ένα ενεργό ηφαίστειο από κοντά. Απολύτως. Ας προγραμματίσουμε ένα ταξίδι για να επισκεφτούμε αυτά τα νησιά και να εξερευνήσουμε τα φυσικά τους θαύματα. Είμαι όλος μέσα. Θα είναι μια περιπέτεια ζωής. Ανυπομονώ να ξεκινήσω να σχεδιάζω την απόδρασή μας στη Χαβάη. Μάθημα 17. Σχεδιασμός σταθμών εργασίας. Αυτή είναι μια υπέροχη ιδέα. Ο σχεδιασμός ενός εξατομικευμένου σταθμού εργασίας μπορεί να αυξήσει σημαντικά την παραγωγικότητα. Συμφωνώ απόλυτα. Έχοντας έναν χώρο που αντανακλά το στυλ σας, μπορεί να κάνει τη δουλειά πιο ευχάριστη. Ναι. Μπορεί επίσης να σας βοηθήσει να παραμείνετε οργανωμένοι και συγκεντρωμένοι στις εργασίες σας. Ακριβώς. Ας σκεφτούμε μερικές ιδέες για τη δημιουργία ενός χώρου που εμπνέει δημιουργικότητα και αποτελεσματικότητα. Θα μου άρεσε πολύ. Μπορούμε να εξετάσουμε τα χρώματα, τη διάταξη, ακόμη και τον τύπο των επίπλων που θέλουμε. Ναι. Μια άνετη καρέκλα και καλός φωτισμός είναι απαραίτητα για ένα παραγωγικό περιβάλλον. Ας βεβαιωθούμε ότι οι σταθμοί εργασίας μας δεν είναι μόνο λειτουργικοί αλλά και ευχάριστοι. Απολύτως. Είμαι ενθουσιασμένος που δημιουργώ έναν χώρο που θα μας παρακινεί και τους δύο. Και εγώ. Ας ξεκινήσουμε με αυτό το έργο. Μάθημα 18. Χαλάρωση αεροδρομίου. Μπορούμε να χαλαρώσουμε στην πύλη πριν από την πτήση μας. Είναι ένας καλός τρόπος για να χαλαρώσετε. Ναι, και ίσως μπορούμε να πάρουμε ένα σνακ ή κάτι άλλο για να διατηρήσουμε την ενέργειά μας. Αυτό ακούγεται τέλειο. Ένα μικρό σνακ θα μας βοηθήσει να νιώσουμε ανανεωμένοι για το ταξίδι που έχουμε μπροστά μας. Απολύτως. Τα αεροδρόμια συχνά έχουν μερικές εξαιρετικές επιλογές, ώστε να μπορούμε να βρούμε κάτι νόστιμο. Συμφωνώ. Επιπλέον, μας δίνει την ευκαιρία να καθίσουμε αναπαυτικά και να απολαύσουμε την ατμόσφαιρα. Ακριβώς. Το να βλέπεις ανθρώπους να έρχονται και να φεύγουν μπορεί να είναι αρκετά διασκεδαστικό. Ας φροντίσουμε να βρούμε ένα άνετο μέρος για να καθίσουμε όσο περιμένουμε. Καλή ιδέα. Θέλω να χαλαρώσω πριν επιβιβαστούμε στο αεροπλάνο. Ανυπομονώ για το ταξίδι μας. Θα είναι μια περιπέτεια. Μάθημα 19. Κοινή χρήση χόμπι. Πρόσφατα πήρα ένα νέο χόμπι που είναι και διασκεδαστικό και χρήσιμο. Αυτό ακούγεται ενδιαφέρον. Τι είναι αυτό? Άρχισα να μαθαίνω πώς να μαγειρεύω διαφορετικές κουζίνες και ήταν μια εξαιρετική εμπειρία. Η μαγειρική είναι μια πολύτιμη δεξιότητα. Ίσως μπορείτε να μου μάθετε κάποιες συνταγές. Θα ήθελα πολύ. Θα ήταν ακόμα πιο διασκεδαστικό να μαγειρεύετε μαζί και να μοιράζεστε ιδέες. Απολύτως. Μπορούμε να εξερευνήσουμε διαφορετικά πιάτα και να μάθουμε ο ένας από τον άλλο. Ας προγραμματίσουμε σύντομα μια βραδιά μαγειρικής. Μπορώ να σας δείξω την αγαπημένη μου συνταγή. Ανυπομονώ. Η μαγειρική μπορεί πραγματικά να φέρει κοντά τους ανθρώπους.
Οριστικά. Θα είναι ένας ευχάριστος τρόπος για να περάσετε χρόνο και να απολαύσετε καλό φαγητό. Μάθημα 20. Φροντίδα κατοικίδιων. Από τις τσέπες μου, πάτησα κατά λάθος την ουρά της γάτας και πάντα νιώθω άσχημο όταν το κάνω αυτό. Όχι. Καημένη γάτα. Μπορεί να είναι τόσο ευαίσθητα και είναι εύκολο να τους πληγώσεις κατά λάθος. Ακριβώς. Προσπαθώ να είμαι προσεκτικός, αλλά μερικές φορές είναι δύσκολο να τα παρατηρήσω. Ναι. Οι γάτες μπορεί να είναι ύπουλα μικρά πλάσματα. Απλά τους αρέσει να μπαίνουν κάτω από τα πόδια. Πάντα φροντίζω να του δίνω επιπλέον αγάπη μετά για να το αναπληρώσω. Αυτό είναι γλυκό. Το να τους δίνετε λίγη προσοχή βοηθάει πολύ στο να αισθάνονται καλύτερα. Στα σίγουρα. Θέλω να βεβαιωθώ ότι ξέρει ότι τον αγαπούν, ακόμα και όταν συμβαίνουν ατυχήματα. Είναι υπέροχο που σκέφτεσαι τόσο πολύ τα συναισθήματά του. Ευχαριστώ. Νομίζω ότι τα κατοικίδια μας αξίζουν την καλύτερη δυνατή φροντίδα. Μάθημα 21. Σκληρή δουλειά. Ο Τζο πρέπει να δουλέψει σκληρά. Έχει πολλές ευθύνες να διαχειριστεί. Ναι, και πρέπει να επιστρέψει τα χρήματα στον μπαμπά του, κάτι που αυξάνει την πίεση. Αυτό είναι αλήθεια. Οι οικογενειακές υποχρεώσεις μπορεί μερικές φορές να είναι βαρύ φορτίο. Θαυμάζω πως χειρίζεται τα πάντα, όμως. Θέλει πολύ δύναμη. Απολύτως. Η εξισορρόπηση εργασίας και οικογένειας μπορεί να είναι αρκετά δύσκολη. Ελπίζω να βρει έναν τρόπο να τα διαχειριστεί όλα χωρίς να νιώθει υπερένταση. Ναι. Νομίζω ότι θα το καταλάβει. Έχει καλή υποστήριξη γύρω του. Αυτό είναι σημαντικό. Η ύπαρξη ενός σταθερού συστήματος υποστήριξης μπορεί να κάνει τη διαφορά. Τον στηρίζω. Του αξίζει να πετύχει σε ομικρομετόνο, τι κάνει. Μάθημα 22. Συμβουλές για αγορές. Από ομικρομετόνο τι έχω ακούσει, αυτά τα παπούτσια είναι αληθινά στο μέγεθος, οπότε πρέπει να τα δοκιμάσετε. Αυτό ακούγεται καθησυχαστικό. Είναι πάντα καλή ιδέα να ελέγχετε την εφαρμογή πριν αγοράσετε. Οριστικά. Μια καλή εφαρμογή μπορεί να κάνει τη διαφορά στην άνεση. Συμφωνώ. Μισώ όταν τα παπούτσια αισθάνονται σφιχτά ή πολύ χαλαρά μετά από μερικές ώρες χρήσης. Ακριβώς. Ας φροντίσουμε να διαθέσουμε αρκετό χρόνο για να δοκιμάσουμε πράγματα. Καλό σχέδιο. Αξίζει να αφιερώσετε χρόνο για να βρείτε την τέλεια εφαρμογή. Είμαι ενθουσιασμένος που βλέπω πόσο φαίνονται. Και εγώ. Οι αγορές μπορεί να είναι μια τόσο διασκεδαστική εμπειρία όταν βρίσκετε τα σωστά αντικείμενα. Ας το απολαύσουμε και ας φτιάξουμε μια μέρα από αυτό. Μάθημα 23. Αθλητισμός και ακεραιότητα. Είναι σημαντικό να δούμε την κατάσταση του καναδικού αθλητισμού μετά την έρευνα. Ναι, τον τελευταίο καιρό έχουν γίνει πολλές συζητήσεις για την ακεραιότητα στον στίβο. Ακριβώς. Το Καναδικό Κέντρο για Αθλητισμό χωρίς Ναρκωτικά προσπαθεί να αντιμετωπίσει αυτά τα ζητήματα. Είναι ζωτική σημασίας η προώθηση της δικαιοσύνης και της ειλικρίνειας στον αθλητισμό για να διατηρηθεί η αξιοπιστία τους. Απολύτως. Οι αθλητές θα πρέπει να αγωνίζονται σε ίσους όρους παιχνιδιού χωρίς αθέμητα πλεονεκτήματα. Συμφωνώ απόλυτα. Είναι απαραίτητο για την υγεία του αθλητικού πολιτισμού στο σύνολό του.
Ας παρακολουθήσουμε πώς προχωρούν αυτές οι προσπάθειες τους επόμενους μήνες. Καλό ακούγεται. Με ενδιαφέρει να δω τις αλλαγές που εφαρμόζουν. Νομίζω ότι θα είναι συναρπαστικό να παρακολουθείς την εξέλιξη του αθλητισμού στον Καναδά. Μάθημα 24. Ανακαλύψεις στο Thrift Shop. Wow, αυτό είναι καταπληκτικό. Τότε θα έπρεπε να επισκέπτομαι πιο συχνά μαγαζιά. Απολύτως. Μπορείτε να βρείτε μερικούς απίστευτους θησαυρούς αν αφιερώσετε χρόνο να ψάξετε. Έχω ακούσει ότι συχνά έχουν μοναδικά αντικείμενα που δεν μπορείτε να βρείτε πουθενά αλλού. Ναι. Είναι σαν ένα κυνήγι θησαυρού κάθε φορά που μπαίνεις μέσα. Λατρεύω την ιδέα να βρίσκω vintage ρούχα, η μοναδική διακόσμηση σπιτιού. Ακριβώς. Επιπλέον, είναι ένας πολύ καλός τρόπος για να εξοικονομήσετε χρήματα ενώ είστε φιλικοί προς το περιβάλλον. Ας σχεδιάσουμε σύντομα μια βόλτα στο μαγαζί. Θα ήθελα να εξερευνήσω μαζί σας. Ακούγεται σαν μια διασκεδαστική μέρα. Ανυπομονώ να δω τι θα αποκαλύψουμε. Ούτε εγώ. Θα είναι μια περιπέτεια γεμάτη εκπλήξεις. Μάθημα 25. Προμήθειες για κατοικίδια. Όταν ψωνίζετε για κατοικίδια, πρέπει να σκεφτείτε λιχουδιές για να δώσετε στο σκύλο σας και βούρτσες για να τον περιποιηθείτε. Αυτό είναι σωστό. Είναι σημαντικό να διατηρούμε τα κατοικίδια μας καλά ταϊσμένα και περιποιημένα. Ναι. Για τις γάτες, έχουν επίσης τροφή που καλύπτει τις συγκεκριμένες διατροφικές τους ανάγκες. Ακριβώς. Κάθε κατοικίδιο έχει διαφορετικές απαιτήσεις και πρέπει να τις ανταποκριθούμε. Είναι απαραίτητο να επιλέγετε προϊόντα υψηλής ποιότητας για την υγεία και την ευτυχία τους. Απολύτως. Η καλή διατροφή και περιποίηση μπορούν να βελτιώσουν σημαντικά την ποιότητα ζωής τους. Ας φτιάξουμε μια λίστα με όλα όσα χρειαζόμαστε για τους γούνινους φίλους μας αυτό το Σαββατοκύριακο. Φοβερή ιδέα. Θέλω να διασφαλίσω ότι τα έχουμε όλα καλυμμένα. Είμαι ενθουσιασμένος που βοηθάω στη φροντίδα των κατοικίδιων μας. Μάθημα 26. Συνομιλίες γυμναστικής. Γεια! Είσαι και εσύ του fitness? Ναι, θέλω να είμαι υγιής και να παραμένω ενεργός. Τι λέτε για εσάς? Απολύτως. Προσπαθώ να ενσωματώσω περισσότερη άσκηση στη ρουτίνα μου. Αυτό είναι φανταστικό. Οι τακτικές προπονήσεις μπορούν πραγματικά να ενισχύσουν τα επίπεδα ενεργειάς σας. Οριστικά. Νιώθω πολύ καλύτερα όταν παραμένω δραστήριος και τρώω καλά. Συμφωνώ απόλυτα. Το παν είναι να βρείτε μια ισορροπία που λειτουργεί για εσάς. Ας δώσουμε κίνητρο ένα στον άλλον να επιμείνουμε στους στόχους φυσικής μας κατάστασης. Θα μου άρεσε πολύ. Το να έχεις ένα συνεργάτη προπόνησης το κάνει πιο ευχάριστο. Ανυπομονώ να ξεκινήσουμε μαζί το γυμναστήριο. Μάθημα 27. Αποκατάσταση ισχύως. Στιγμή. Εντάξει, πάρτε το χρόνο σας. Η τροφοδοσία πρέπει να επανέλθει τώρα. Αυτό είναι μια ανακούφιση. Είχα αρχίσει να ανησυχώ λίγο για τη διακοπή. Καταλαβαίνω απόλυτα. Δεν είναι ποτέ διασκεδαστικό όταν τα φώτα σβήνουν απροσδόκητα. Ναι. Σας κάνει να εκτιμάτε πόσο βασιζόμαστε στην ηλεκτρική ενέργεια για τα πάντα. Απολύτως. Ας ελπίσουμε ότι θα παραμείνει και αυτή τη φορά.
Σύμφωνος. Χαίρομαι που έχουμε τρόπους να διασκεδάζουμε όσο περιμένουμε. Ναι. Τα επιτραπέζια παιχνίδια ή το διάβασμα μπορεί να αποσπάσουν την προσοχή κατά τη διάρκεια διακοπών. Οριστικά. Ας το κάνουμε το καλύτερο μέχρι να επανέλθουν όλα στο φυσιολογικό. Ανυπομονώ να απολαύσουμε αυτή τη στιγμή μαζί. Μάθημα 28. Ιστορικοί ηγέτες. Ηγέτες όπως η Σούζαν Μπι Άνθανι και η Ελίζαμπαθ Κέιντι Στάνταν επέστησαν την προσοχή στα ζητήματα των δικαιωμάτων των γυναικών και έπεισαν πολλούς να συμμετάσχουν στο σκοπό. Αυτό είναι συναρπαστικό. Οι προσπάθειές τους συνέβαλαν καθοριστικά στον αγώνα για ισότητα και οι φωνές τους αντιχούν ακόμα και σήμερα. Απολύτως. Η αποφασιστικότητα και το πάθος τους βοήθησαν να πυροδοτηθεί ένα κίνημα που άλλαξε το ρου της ιστορίας. Ναι. Είναι ενθαρρυντικό να σκεφτόμαστε πως αντιμετώπισαν τόση αντιπολίτευση, αλλά συνέχισαν να πιέζουν για αλλαγή. Ακριβώς. Το θάρρος τους μας υπενθυμίζει ότι η υπεράσπιση της δικαιοσύνης αντιμετωπίζεται συχνά με προκλήσεις, αλλά η επιμονή είναι το κλειδί. Συμφωνώ απόλυτα. Είναι σημαντικό να τιμούμε την κληρονομιά τους συνεχίζοντας να αγωνιζόμαστε για ισότητα σε όλους τους τομείς της ζωής. Ας εξερευνήσουμε περισσότερα για τη συνεισφορά τους και πώς επηρέασαν τις μελλοντικές γενιές. Αυτό ακούγεται σαν ένα υπέροχο σχέδιο. Είμαι πρόθυμος να μάθω περισσότερα για τον αντίκτυπό του στην κοινωνία. Και εγώ. Είναι απαραίτητο να κατανοήσουμε την ιστορία μας για να εκτιμήσουμε την πρόοδο που έχουμε κάνει. Μάθημα 29. Λογοτεχνικές ενοράσεις. Φαίνεται ότι οι δυτικοί που αποτελούν μέρος της λογοτεχνικής κουλτούρας δεν ενθαρρύνουν ούτε κατανοούν την επιστημονική επανάσταση ως αποτέλεσμα διαφόρων ιστορικών παραγόντων. Αυτή είναι μια ενδιαφέρουσα οπτική. Οι λογοτεχνικοί κύκλοι συχνά δίνουν προτεραιότητα στην αφήγηση και το συναίσθημα έναντι των εμπειρικών στοιχείων. Ακριβώς. Αυτό μπορεί να δημιουργήσει μια αποσύνδεση μεταξύ των επιστημονικών προόδων και της λογοτεχνικής εκτίμησης. Ναι, και είναι συναρπαστικό πως διαφορετικοί πολιτισμοί μπορούν να ερμηνεύσουν την πρόοδο με τόσο διαφορετικούς τρόπους. Συμφωνώ. Η κατανόηση αυτής της δυναμικής μπορεί να μας βοηθήσει να εκτιμήσουμε το ευρύτερο πλαίσιο των πνευματικών κινημάτων. Ας εμβαθύνουμε στο πως η λογοτεχνία και η επιστήμη επηρεάζουν η μία την άλλη με την πάροδο του χρόνου. Ακούγεται σαν φανταστική ιδέα. Η εξέταση της σχέσης τους θα μπορούσε να αποκαλύψει τόσα πολλά για την πολιτιστική εξέλιξη. Ανυπομονώ να εξερευνήσω αυτή τη συναρπαστική διασταύρωση. Και εγώ. Θα είναι μια διαφωτιστική συζήτηση. Μάθημα 30. Προβλήματα υγείας. Μερικοί άνθρωποι εξακολουθούν να καπνίζουν στα σπίτια τους και τα παιδιά τους αναπνέουν τον καπνό, κάτι που είναι αρκετά ανησυχητικό. Ναι, αυτό είναι απίστευτα ανησυχητικό. Το παθητικό κάπνισμα μπορεί να έχει σοβαρές επιπτώσεις στην υγεία των παιδιών. Απολύτως. Είναι σημαντικό για τους γονείς να γνωρίζουν τους κινδύνους που συνδέονται με το κάπνισμα γύρω από τα παιδιά τους. Συμφωνώ απόλυτα. Οι εκστρατείες ευαισθητοποίησης μπορούν να βοηθήσουν στην εκπαίδευση των οικογενειών σχετικά με αυτούς τους κινδύνους. Ακριβώς. Η δημιουργία περιβαλλόντων χωρίς καπνό είναι ζωτικής σημασίας για την υγεία των μελλοντικών γενεών. Ας συζητήσουμε τρόπους προώθησης πιο υγιεινών συνθηκών διαβίωσης στην κοινότητά μας. Αυτό ακούγεται σαν ένα υπέροχο σχέδιο. Είναι απαραίτητο να συνηγορούμε για την ευημερία των παιδιών μας. Είμαι ενθουσιασμένος που θα συνεισφέρω σε αυτή τη σημαντική συζήτηση.
Κι εγώ. Μαζί, μπορούμε να κάνουμε τη διαφορά.